Κάποτε ο αείμνηστος καθηγητής και τουρκολόγος Νεοκλής Αρής είχε δηλώσει πως η Τουρκία δεν έχει ιστορία, αλλά ποινικό μητρό, και τα ιστορικά στοιχεία τον δικαιώνουν πλήρως. Τη βαρβαρότητα των Οθωμανών τη βίωσε τόσο ο Ελληνισμός όσο και οι Αρμένοι, οι Ασσύριοι, σήμερα οι Κούρδοι και πολλές άλλες μειονότητες που ζουν ή έζησαν και δεν επιβίωσαν στη χώρα αυτή. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τους διωγμούς που βίωσαν οι Έλληνες από το 1914 στην Τουρκία, χρονιά στην οποία η Οθωμανική Αυτοκρατορία εισήλθε στο πλευρό της Γερμανίας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Φυσικά οι διωγμοί και οι σφαγές των Ελλήνων από τους Οθωμανούς ξεκινούν από πολύ νωρίτερα. Θα μπορούσαμε να πούμε από τη στιγμή που οι Τούρκοι πατάνε στη Μικρά Ασία και κυρίως μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολεως το 1453. Για τα όσα συνέβησαν επί τουρκοκρατίας μπορεί να δείτε σε άλλα βίντεο του Κοκκινοσκοτήμ, όπου γίνεται ιστορική αναδρομή σε όλη αυτή την περίοδο. Η αρχή του τέλους για τον Ελληνισμό στη Μικρά Ασία ξεκινάει το 1908, όταν οι Νεότουρκοι κάνουν επανάσταση στη Θεσσαλονίκη και αναλαμβάνουν συνέχεια τον έλεγχο της χώρας. Οι Νεότουρκοι είχαν θέσει ως βασικό τους στόχο από την πρώτη στιγμή τον πλήρη εκτουρκισμό της αυτοκρατορίας. Για να το πετύχουν αυτό, το σημαντικότερο ήταν να αναλάβουν τον έλεγχο του εκπαιδευτικού συστήματος και να καταργήσουν τα μειονοτικά σχολεία. Η εθνικοθρησκευτική ισοπαίδωση και η πλήρης αφομοίωση των μειονοτήτων θεωρούταν η μόνη λύση για το πρόβλημα της ακεραιότητας της χώρας. Μέχρι και τους Βαλκανικούς πολέμους, οι Νεότουρκοι, θέλοντας να κερδίσουν την εμπιστοσύνη των μεγάλων δυνάμεων, δεν τολμούν να κάνουν και πολλά. Όμως το τέλος των δύο πολέμων του 1912-1913 θα βρει την Οθωμανική Αυτοκρατορία να έχει χάσει το μεγαλύτερο μέρος των ευρωπαϊκών της εδαφών μαζί και τη Θεσσαλονίκη. Έκτοτε οι Νεότουρκοι βάζουν μπροστά το σχέδιό τους για εκτουρκισμό της αυτοκρατορίας, με την αρρωγή μάλιστα των Γερμανών, για το ρόλο των οποίων έχουμε αναφερθεί σε ειδικό βίντεο. Το σχέδιο βάζει μπροστά η τριανδρία των Νεότουρκων, ο Μεχμέτ Ταλάατ Μπέις, ο Εμβέρ Πασάς και ο Τζεμάλ Πασάς. Στην αρχή καταργείται το προνομιακό καθεστώς των χριστιανικών πληθυσμών, κυρίως Ελλήνων και Αρμενίων, το οποίο τους εξασφάλιζε πολιτικά, πολιτιστικά και θρησκευτικά προνόμια. Στην εκπαίδευση καταργούνται προνόμια που υπήρχαν για τους Έλληνες με βεζίρι και εγκύκλιο από τον Ιανουάριο του 1891, τα οποία έθεταν τα σχολεία υπό την προστασία του Οικουμενικού Πατριαρχείου. Τον Ιούλιο του 1915 η εγκύκλιος καταργείται, επιβάλλεται σε όλα τα σχολεία η τουρκική γλώσσα, ελέγχεται πλήρως το εκπαιδευτικό τους πρόγραμμα από το Οθωμανικό κράτος και επιβάλλεται ακόμη και η Κωνσταντινούπολη να αναφέρεται στην τάξη ως Ισταμπούλ. Ακόμη και σε θέματα των διαθηκών, τα οποία ήταν στην αρμοδιότητα του Πατριαρχείου, πλέον βρίσκονται στον έλεγχο των Οθωμανών. Στα εκκλησιαστικά θέματα, οι Νεότουρκοι κατήργησαν τα προνόμια και τη δικαστική αρμοδιότητα που είχε το Πατριαρχείο με σκοπό την προστασία των Ελλήνων από την τουρκική αυθαιρεσία. Αποτέλεσμα αυτού ήταν εκατοντάδες ιερείς να φυλακιστούν για την πατριωτική τους δράση, αλλά και πολλοί άλλοι Έλληνες να δικαστούν χωρίς κανείς να μπορεί να τους προστατέψει. Μάλιστα, όταν το Πατριαρχείο διαμαρτυρόταν για τις διώξεις, οι Νεότουρκοι απλώς διέταζαν να παραμείνει στη θρησκευτική του αρμοδιότητα και να μην ασχολείται με ξένα ζητήματα. Τέλος, οι Νεότουρκοι κατήργησαν και τα δικαιώματα των κοινοτήτων. Η εκλογή δημογερόντων από την κοινότητα απαγορεύτηκε και πλέον η επιλογή γινόταν αποκλειστικά από την τουρκική κυβέρνηση. Επίσης, ξεκίνησαν αυθαίρετες δημεύσεις περιουσιών, τόσο ιδιωτών όσο και ολόκληρων μοναστηριών. Χαρακτηριστικά, τον Απρίλιο του 1916 η Οθωμανική κυβέρνηση άρπαξε από το Πατριαρχείο σχεδόν όλα τα κτήματα της νήσου Χάλκης, η οποία βρίσκεται στη θάλασσα του Μαρμαρά. Όμως το τουρκικό μένος δεν σταματάει εκεί. Οι Νεότουρκοι ξεκινούν ένα άλλο έγκλημα, τη στρατολόγηση χριστιανών, κυρίως Ελλήνων και Αρμενίων, με στόχο τη φυσική τους εξόντωση. Μέχρι τότε οι χριστιανοί εξαιρούνταν από τις στρατιωτικές υποχρεώσεις. Όμως με απόφαση του 1915 ξεκινάνε με δικαιολογία τους κινδύνους για την αυτοκρατορία να στρατολογούνται οι χριστιανοί μέχρι και 31 ετών. Με την είσοδο της Τουρκίας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, το όριο ανεβαίνει στα 48 έτη, με τη δυνατότητα εξαγοράσεως της θητείας. Φυσικά το ποσό ήταν μεγάλο, ώστε να μην μπορούν να το πληρώνουν οι περισσότεροι ή να αναγκάζονται να εκποιούν τις περιουσίες τους για να πληρώσουν, με αποτέλεσμα να υποχρεώνονται στη συνέχεια να ξεριζωθούν. Στη συνέχεια οι Τούρκοι θα δημιουργήσουν και τα τάγματα εργασίας.
τα γνωστά μελέτα μπουρού, όπου θα κατατάσσονται οι χριστιανοί, τους οποίους το τουρκικό κράτος δεν εμπιστευόταν για ένοπλη υπηρεσία. Διαβάζουμε σε έκθεση της ελληνικής πρεσβείας στην Κωνσταντινούπολη τον Ιούλιο του 1915. Φρικώδης κατάσταση των χριστιανών στρατιωτών, κινδυνεύουσι να αποθάνωσιν εκ πείνης. Διέλειψην δίθεν εμπιστοσύνης στους χριστιανούς, διετάχθη ο σχηματισμός των εργατικών ταγμάτων προς κατασκευήν οδών κλπ. Κατά χιλιάδες αποθνίσκουσιν προσβαλλόμενοι υπό ασθενειών, πυρετών, εξανθηματικού τύφου, χολέρας. Πολλοί Έλληνες θα πεθάνουν στα τάγματα εργασίας, ενώ πολλοί άλλοι από φόβο θα φύγουν από την Τουρκία προς την Ελλάδα, με το αποτέλεσμα να είναι σε κάθε περίπτωση το ίδιο: ο ξεριζωμός των Ελλήνων. Όσο οι Τούρκοι εξόντωναν και εκτόπιζαν τους χριστιανικούς λαούς, στο στόχαστρο μπήκαν οι μεγάλες περιουσίες που κατήχαν. Χιλιάδες Έλληνες που είχαν καταστήματα στη χώρα έχασαν τις περιουσίες τους, οι οποίες περιήλθαν κυρίως σε Τούρκους και Γερμανούς. Οι Τούρκοι εφήρμοσαν και το μέτρο της επιτάξεως, δηλαδή την προσωρινή, που μόνο προσωρινή δεν ήταν, αφαίρεση κινητής ή ακίνητης περιουσίας από το κράτος για στρατιωτικούς σκοπούς σε καιρό πολέμου. Επιπλέον, οι Νότουρκοι αύξησαν δραματικά την φορολογία για τους χριστιανούς, ώστε να χρηματοδοτηθεί ο τουρκικός στρατός. Τα ποσά αυτά ήταν πάντοτε πολύ υψηλά, με αποτέλεσμα οι έμποροι να αδυνατούν να τα πληρώσουν. Τέλος, οι αρχές προέτρεπαν τους μουσουλμάνους να μην πληρώνουν τα χρέη σε χριστιανούς, ενώ και τους αγρότες τους τρομοκρατούσαν με αποτέλεσμα να μην μπορούν να ασχοληθούν με τη γη τους και να καταστρέφονται. Φυσικά και ως μέτρο των διώξεων δεν έλειψαν και οι προσπάθειες εξισλαμίσεων, αφού οι Τούρκοι, αφού εξαθλίωναν και έπαιρναν τα πάντα από τους χριστιανούς, στη συνέχεια τους ζητούσαν να γίνουν μουσουλμάνοι ακόμη και για να τους δώσουν λίγο φαγητό. Για να κλείσουμε το κεφάλαιο των διωγμών, θα αναφερθούμε στην καθημερινή βία που ασκούταν στους Έλληνες από το τουρκικό κράτος, όπως και την περιγράφουν τα ελληνικά προξενία. Και θα αναφερθούμε στα επίσημα στοιχεία για τους εκτοπιστέντες Έλληνες, τα οποία είναι συγκλονιστικά. Οι Τούρκοι από το 1914 και το ξέσπασμα του Μεγάλου Πολέμου φυλάκιζαν και ξυλοκοπούσαν τους Έλληνες όπου τους έβρισκαν. Οι γυναίκες βιάζονταν, ενώ και οι απελάσεις δεν έλειπαν λόγω της προσπάθειας της Τουρκίας να σπρώξει τους Έλληνες στο εσωτερικό της χώρας, αφού η παρουσία τους στις παραθαλάσσιες περιοχές θεωρούνταν επικίνδυνη. Μάλιστα, όταν οι Έλληνες δεν υπάκουγαν, συμμορίες αναλάμβαναν να τρομοκρατούν, να βιοπραγούν, ακόμη και να δολοφονούν όσους θεωρούνταν πρόβλημα. Εκατοντάδες εκθέσεις των ελληνικών προξενείων σε όλη τη Μικρά Ασία δίνουν το μέγεθος της τραγωδίας. Οι αριθμοί που θα ακούσετε είναι για όσους ανθρώπους εκτοπίστηκαν από το 1914 μέχρι και τα μέσα του 1917. Στην επαρχία της Καλυπόλεως εκτοπίστηκαν καταγεγραμμένοι 24.636 Έλληνες. Στην Προύσα 14.634, στην Προποντίδα 23.450, στην επαρχία Βαθυριακός 7.096, στα Δαρδανέλια 3.300, στην Νικομίδια 4.176, στην επαρχία Κιζίκου 6.960 Έλληνες, στις 40 εκκλησιές 21.150, στην επαρχία Ηρακλείας 15.130, στην Αμισό πάνω από 30.000 και η λίστα έχει ακόμη δεκάδες χιλιάδες άλλους μάρτυρες των Κεμαλικών. Και το χειρότερο όλων είναι ότι αυτό ήταν μόνο η αρχή για το δράμα των Ελλήνων της Μικράς Ασίας, ένα προήμιο των όσων θα ακολουθούσαν τα επόμενα 5 χρόνια με αποτέλεσμα τον οριστικό ξεριζωμό. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και γίνετε συνδρομητές, ενώ μπορείτε να επισκεφτείτε και την ιστοσελίδα μας kognoskoteam.gr.